Απόψε τα μεσάνυχτα. Ερωτικό τραγούδι της Καπαδοκίας.
Ρουμπαλιά Γαρουφαλιά, ερωτικό τραγούδι από τη Βυθινία. Ξυπνά, ρουμπα, ρουμπαλιά,
Παναγιώτα κίνησε. Αφηγηματικό τραγούδι που θα εκτελεστεί από την ορχήστρα του Μουσείου Λαϊκών Οργάνων σε μια μακεδονίτικη παραλλαγή, ενώ η χοροδία του Μουσικού Σχολείου θα εκτελέσει την παραλλαγή από την περιοχή της Καπαδοκίας σε διασκευή του Γιάννη Κωνσταντινίδη. Παναγιώτα η καημένη, δώσ' μας και
Στις Ματζουράνα στον Ανθό. Τραγούδι σε παραλλαγή από τη Μικρόπολη Δράμας. Παρουσιάζει η Ορχήστρα του Μουσείου Λαϊκών Οργάνων Φίβος Αναγιαννάκης. Είπαν τη Σμύρνη οφθαλμό της Ανατολής, γιατί αναμφίβολα υπήρξε πολυπρότυπο μέχρι και τη φοβερή καταστροφή του 1922 και υπήρξε η πιο πλούσια, η πιο εμπορική και κυρίως η πιο προηγμένη πόλη της Μικράς Ασίας. Ο Γερμανός ποιητής Τζέικομπ Λεβί Σάλομον Παρθόλδη έγραψε «Εδώ στη Σμύρνη η φύση σπαταλά την πολυτέλειά της». Το τελευταίο τραγούδι που θα ακούσουμε σήμερα είναι το «Μια Σμυρνιά στο παραθύρι», ερωτικό τραγούδι από την περιοχή του Αιγαίου, που αναδεικνύει τις κοινές επιρροές της μουσικής της νησιώτικης Ελλάδας με τη μουσική της Μικράς Ασίας. Μια σμυρνιά στο παραθύρι.
θέλω να πω κάτι ως επίλογο. Πρώτα για τους φιλοξενούμενους μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Η ορχήστρα αυτή, να ξέρετε, έγινε για αυτό το πρόγραμμα. Είναι ειδική παραγγελία. Και οργανώθηκε και την επιμέλεια τη μουσική και το αποτέλεσμα, εκτός των μουσικών βέβαια, που είναι η πρώτη, τον πρώτο βέβαια λόγο, έχει ο κύριος Μουστάκας Πέτρος. Εγώ θέλω λίγο να αναφερθώ στα παιδιά της χοροδίας, έτσι, για να κλέψω λίγο και τον τίτλο της ομώνυμης ταινίας. Αυτό που ακούσατε σήμερα, που είναι περίπου 16 λεπτά, είναι 4 μήνες πρόβα. Τα παιδιά, πολλά Σαββατοκύριακα, πολλές θυσίες, και επειδή πιστεύω ότι αυτό δεν είναι μόνο ένα καλλιτεχνικό γεγονός, αλλά είναι αυτό που πρέπει να κάνει το σχολείο. Θα σας πω τις έννοιες που δουλέψαμε. Πειθαρχία, οργάνωση. Και αυτό γίνεται πολύ καλά μέσα από τη μουσική. Εγώ έτσι πιστεύω, οπότε διαφημίζω και το επαγγελμά μου βέβαια. Αλλά θα ήθελα πραγματικά να σας πω ότι αυτά τα παιδιά φτάσαν σε ένα επίπεδο συνέπειας που, πιστέψτε με, θα το ζήλευαν πολλοί επαγγελματίες. Πάρα πολύ. Έχω εμπειρία και σας το λέω, δηλαδή με εξέπληξαν. Γι' αυτό θέλω εσείς οι γονείς να τα καμαρώσετε και να τα πείσετε να κάνουν και άλλα πράγματα και εσείς να τα ξαναχειροκροτήσετε, παρακαλώ, θερμά. Θα σας παίξουμε και ένα τραγούδι, το τελευταίο τραγούδι και όλοι μαζί. παιδιά όταν έχουν τους ανάλογους δασκάλους, όταν τους έχουν στην ώρα τους, όταν τους θέλουμε και όσο μπορούμε. Ευχόμαστε να έχουμε πάντα.
δασκάλους τέτοιους, παιδιά τέτοιους και συνεργάτες όπως το Μουσείο Λαϊκών Οργάνων. Σας ευχαριστούμε, παιδιά, για αυτή την πολύτιμη εμπειρία. Να είστε καλά, μια υπέροχη μαθητεία σε αυτό που λένε και στο πρόγραμμά τους τα παιδιά που φτιάξανε σε μη κατά πάντα η μουσική, Θεόν έβριμα ούσα. Θεόν έβριμα. Να είστε καλά. Θα σας καλέσουμε 18 Μαΐου, είπαμε τώρα, και να θυμηθούμε τους ποντίους. Ευχαριστούμε τον νομικό πρόσωπο του πολιτισμού που χορήγησε αυτή την εκδήλωση, τα παιδιά, τους καθηγητές και ξανά τους οργανοπαίχτες μας. Συγγνώμη, θα θέλαμε να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για το αποτέλεσμα και για αυτό που μας δίδαξε ο κ. Μητρόπουλος. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Φανή Κλασαρά, και αυτή συνέβαλε πολύ στο να μάθουμε όλα αυτά τα τραγούδια και να έχουμε αυτό το εξαίρετο αποτέλεσμα. Πώς σας φάνηκε η σημερινή εκδήλωση του νομικού προσώπου, πολιτισμού κλπ? Είναι άλλη μια καταπληκτική εκδήλωση που προετοίμασε το Μουσικό Σχολείο σε συνεργασία με το Μουσείο Λαϊκών Οργάνων από την Αθήνα. Εάν το έκανε άλλος φορέας θα έλεγα ότι ήταν έκπληξη. Όμως το Μουσικό Σχολείο πλέον, όσο και θα καλά να αποδώσει, δεν είναι έκπληξη για μας, γιατί γίνεται θαυμάσια δουλειά εκεί. Γι' αυτό πρέπει να συγχαρώ τη Διευθύντρια, τους καθηγητές, τα παιδιά. Είδαμε εδώ απόψε μια εκδήλωση που θα τη ζήλευαν και καλύτεροι επαγγελματίες. Άλλη μια φορά ένα θερμό ευχαριστώ και συγχαρητήρια για την καταπληκτική δουλειά που γίνεται. Αυτό είναι γεγονός. Συγχαρητήρια. Να είμαστε καλά όλοι.